Στασιμότητα παρατηρείται στην πορεία των εμβολιαστικών προγραμμάτων στα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Ευρωπαία Επίτροπο Υγείας, η οποία επισκέφθηκε το μεσημέρι το εμβολιαστικό κέντρο για παιδιά στα Λατσά, να αποδίδει το μουδιασμένο ενδιαφέρον στη μετάλλαξη Ομικρόν. Υπάρχουν πάρα πολλά τα άτομα τα οποία έχουν νοσήσει ή βρίσκονται σε περιορισμό ή είναι επαφές. Και εμείς συνεχίζουμε το μήνυμα μας να είναι ότι καλούμε όλους τους πολίτες να προχωρούν με τους εμβολιασμούς τους. Μέχρι στιγμής έχει εμβολιαστεί το 25% των παιδιών κάτω των 18 ετών στην Ευρωπαϊκή Ένωση, με το ποσοστό εμβολιασμού του παιδικού πληθυσμού στην Κύπρο να είναι σύμφωνα με τον Υπουργό Υγείας στα ίδια επίπεδα με τα άλλα κράτη-μέλη. Υπάρχει μία μικρή μείωση τώρα, αλλά η μικρή μείωση οφείλεται στο γεγονός ότι αρκετά παιδιά είναι είτε επαφές είτε κρούσματα. Θεωρούμε τώρα που υπάρχει αρκετή μείωση στα κρούσματα, αυτά τα παιδιά που έχουν ακυρώσει αυτά τα ραντεβού θα έρθουν για να εμβολιαστούν. Όσον αφορά στον εμβολιασμό των εφήβων 12 με 17 ετών, με την ενισχυτική δόση του εμβολίου, η κυρία Κυριακίδου είπε ότι αναμένεται η γνωμάτευση από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Φαρμάκων. Μπορεί να υπάρχει κάποια καθυστέρηση, διότι αναμένουν και κάποια πρόσθετα επιστημονικά στοιχεία από χώρες και από τις εταιρείες. Όσον αφορά στο ενδεχόμενο χορήγησης τέταρτης δόσης στους ενήλικες, η Ευρωπαϊκή Επίτροπος ξεκαθάρισε ότι η θέση του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Φαρμάκων είναι ότι για την ώρα τουλάχιστον δεν συστήνεται η χορήγησή της στο γενικό πληθυσμό και συνεπώς εναπόκειται στα κράτη-μέλη κατά πόσο θα προχωρήσουν στη χορήγησή της στις ευάλωτες ομάδες του πληθυσμού. Με πολλές χώρες της Ευρώπης να προχωρούν σε γενναιόδορες χαλαρώσεις των περιοριστικών μέτρων, η Ευρωπαία Επίτροπος για την Υγεία τονίζει ότι η ημερομηνία επιστροφής στην κανονικότητα της προ-COVID εποχής παραμένει άγνωστη. Με αυτήν την πανδημία, το πιο, θα έλεγα, προβλεπόμενο είναι το απρόβλεπτο. Ποτέ να μην λες ποτέ, λέω. Τώρα είμαστε σε ένα στάδιο που στα περισσότερα κράτη-μέλη επικρατεί μετάλλαξη Ομικρόν. Αρχίσαν κάποια κράτη-μέλη να δείχνουν μια μείωση, ακόμη κάποια όχι, και χρειάζεται να είμαστε συνεχώς σε εγρήγορση. Δεν υπάρχει εφησυχασμός. Ευρωπαία Επίτροπος και Υπουργός Υγείας είχαν το πρωί κατηδίαν συνάντηση στο Υπουργείο, στο επίκεντρο της οποίας τέθηκαν η πορεία της πανδημίας και η εφαρμογή της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για τον καρκίνο.